Ο πυρετός είναι από μόνος του μια δύσκολη κατάσταση, αλλά ο οργανισμός χρειάζεται άφθονα υγρά και θρεπτικά συστατικά για να τον αντιμετωπίσει. Τι πρέπει όμως να τρώτε? Έχουν άραγε δίκιο όσοι λένε πως όποιος έχει πυρετό πρέπει να μένει νηστικός? Όχι, απαντούν οι ειδικοί από το Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ. Όπως εξηγούν, πολλοί άνθρωποι με πυρετό αισθάνονται ανορεξία. Ωστόσο, ο οργανισμός τους καίει περισσότερες θερμίδες από όσο συνήθως. Και αυτό διότι ο πυρετός είναι ένας από τους φυσικούς τρόπους που έχει το σώμα για να καταπολεμήσει βακτήρια και ιούς. Στη μάχη που δίνει λοιπόν, χρειάζεται πολεμοφόδια. Αυτά μπορεί να το προσφέρει μόνο η καλή ενυδάτωση και η θρεπτική διατροφή. Δυστυχώς, πολλοί από εμάς, όταν έχουν πυρετό, δεν θέλουν τίποτε άλλο από το να κοιμούνται με τις ώρες, δίχως να βάζουν το παραμικρό στο στόμα τους. Σε τέτοια περίπτωση όμως, διατρέχουν ένα μεγάλο κίνδυνο: να αφυδατωθούν. Ο υψηλός πυρετός συνοδεύεται από έντονη εφίδρωση όταν πέφτει, λέει η διαιτολόγος Αντρέα Ντάν από το Οχάιο. Επιπλέον, πολλοί άνθρωποι έχουν εκτός από πυρετό και άλλα συμπτώματα που συμβάλλουν στην αφυδάτωση, όπως διάρρεια ή εμετό. Η αφυδάτωση αναπτύσσεται όταν ένας άνθρωπος προσλαμβάνει λιγότερα υγρά από όσα αποβάλλει ο οργανισμός του. Οποιοσδήποτε μπορεί να αφυδατωθεί, αλλά κινδυνεύουν ιδιαιτέρως οι ηλικιωμένοι και τα μικρά παιδιά. Όταν δεν αναπληρώνονται τα υγρά που χάνει ο οργανισμός, η αφυδάτωση αναπτύσσεται γρήγορα. Σε τέτοια περίπτωση θα νιώθετε ακόμα χειρότερα. Και αυτό διότι ο οργανισμός σας δεν θα μπορεί να χρησιμοποιήσει επαρκώς τους παραπάνω μηχανισμούς για να καταπολεμήσει τη λίμωξη που τον ταλαιπωρεί. Στην πραγματικότητα, η αφυδάτωση είναι ένας από τους κυριότερους λόγους για τους οποίους καταλήγουν στο νοσοκομείο πολλοί πάσχοντες από εμπήρετες λοιμώξεις. Η αντιμετώπιση της αφυδάτωσης πρέπει να είναι άμεση. Ιδάλλως μπορεί να απειλήσει ακόμη και τη ζωή. Αν αναπτύξετε αφυδάτωση, θα διψάτε πολύ και μπορεί ακόμα και να ζαλίζεστε. Ο πυρετός λοιπόν χρειάζεται άφθονα υγρά και θρεπτική τροφή. Ποιες είναι οι καλύτερες επιλογές? Τα ροφήματα. Δεν έχει σημασία αν θα είναι δροσερά, ζεστά ή σε θερμοκρασία δωματίου, αρκεί να πίνετε υγρά με σταθερό ρυθμό στη διάρκεια της ημέρας. Δοκιμάστε σκέτο νερό, τσάι, χυμούς, χαμομήλι, αναψυκτικά χωρίς ζάχαρη, μεταλλικό νερό, ακόμα και ένα συντονικό ρόφημα. Σούπες. Υπάρχει λόγος που οι μαμάδες δίνουν στα παιδιά τους κοτόσουπα όταν είναι άρρωστα. Αφενός παρέχει άφθονα υγρά, αφετέρου καλής ποιότητας υδατάνθρακες, όπως είναι το ρύζι, πρωτεΐνες, όπως είναι το κοτόπουλο, και βιταμίνες, όπως είναι τα λαχανικά. Όλα αυτά σας είναι απαραίτητα για να πέσει ο πυρετός και να καταπολεμήσετε τη λίμωξη που σας ταλαιπωρεί. Αν όμως δεν σας αρέσει κοτόσουπα, δοκιμάστε άλλα είδη σούπας και ζωμούς. Αν δυσκολεύεστε να πιείτε υγρά, επιλέξτε τρόφιμα με μεγάλη περιεκτικότητα σε υγρά, τα οποία καταναλώνονται κρύα. Καλές επιλογές είναι το γιαούρτι και οι κρέμες. Φρέσκα φρούτα. Είναι πλούσια σε βιταμίνες, ιχνοστοιχεία και αντιοξυδωτικά που χρειάζεται ο οργανισμός σας για να αναρρώσει. Να προτιμάτε όσα έχουν τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε νερό, όπως το πεπόνι, τα μούρα, τα πορτοκάλια, τα σταφύλια και άλλα. Να προσέχετε μόνο τις φυτικές ίνες τους, μπορεί να ανακατέψουν το ήδη επιβαρημένο στομάχι σας. Λιγότερες πιθανότητες να προκαλέσουν γαστρεντερικά ενοχλήματα έχουν οι μπανάνες και τα αβοκάντο. Ο πυρετός δεν αντιδρά καλά σε ορισμένα τρόφιμα και ροφήματα και καλό είναι να τα αποφύγετε ή έστω να τα περιορίσετε μέχρι να αναρρώσετε. Η πολλή καφεΐνη λόγου χάρη είναι διουρητική. Επομένως, δεν πρέπει να πίνετε όλη μέρα μαύρο τσάι, καφέ ή αναψυκτικά τύπου κοκακόλα. Να εναλλάσσετε το μαύρο τσάι που είναι πλούσιο σε αντιοξυδωτικά με χυμούς, δροσερό νερό και άλλα φεψίματα. Ούτε λόγος φυσικά για αλκοόλ, πρέπει να το αποφεύγετε εντελώς. Η πολλή ζάχαρη επίσης δεν βοηθάει, διότι ευνοεί τη φλεγμονή στο σώμα. Μπορεί επίσης να επηρεάσει αρνητικά την αντίδραση του ανοσοποιητικού συστήματος. Να αποφεύγετε τέλος τα βαριά φαγητά, γιατί το σώμα σας προσπαθεί να καταπολεμήσει μία λίμωξη και δεν διαθέτει περίσσια ενέργεια για την πέψη. Επειδή πάντως κάθε ασθενής είναι ξεχωριστή περίπτωση, πριν ακολουθήσετε οποιαδήποτε συμβουλή από όσες ακούσατε, ρωτήστε το θεράποντα γιατρό σας.